Γεια σας παιδιά! Γεια σου παιδιά! Τι κάνετε? Λοιπόν, εδώ είναι το νέο μας κανάλι. Παιδιά. Εδώ θα κάνουμε τα ποδοσφαιρικά βίντεο. Και σήμερα έχουμε μεταγραφικά νέα. Ποιος να ξεκινήσει πρώτος? Λοιπόν, ξεκινάω εγώ. Λοιπόν, ο Βίρτ είπε στην Bayern ότι προτιμά τη Liverpool. Πω φίλε, σκληρό να φανταστείς. Φαντάσου να πεις στην Bayern ότι προτιμούς τη Liverpool. Ναι, είναι λίγο σκληρό γιατί εντάξει τώρα η Bayern τον ήθελε. Ναι, και η Bayern πιστεύω ότι είναι χίλιες φορές καλύτερη από τη Liverpool. Άκου εκεί να φύγει από τη Liverpool. Ναι. Και έχουμε και άλλα πολύ νέα που είναι λίγο παράξενα. Ναι, όντως. Λοιπόν, έλα, ξεκινάμε με το δεύτερο νέο. Πες το εσύ. Παιδιά, θα το πω. Παιδιά, Τσιμίκας, όλοι τον ξέρετε που είναι στη Λίβερπουλ, ο Τσιμίκας, αυτός ο Τσιμίκας, ο Κωνσταντίνος Τσιμίκας. Ναι, όσοι τον αγαπάτε, όσοι τον θέλετε, θα φύγει από τη Λίβερπουλ. Θα φύγει παιδιά από τη Liverpool. Και υπάρχουν και λίγες φήμες ότι μπορεί να πάει σε ελληνική ομάδα και πιο συγκεκριμένα στον Ολυμπιακό. Ναι παιδιά, μπορεί να πάει στον Ολυμπιακό, υπάρχουν αρκετές φήμες. Ναι, και ο Μαρινάκης δεν πιστεύω ότι θα χάσει μια τέτοια ευκαιρία που έχει στα χέρια του για να πάρει τον Κωνσταντίνο Τσιμίκα, που είναι και πολύ καλός παίχτης, ότι πας. Η Liverpool έτσι κι αλλιώς θα κάνει πάρα πολλές αλλαγές, όπως είπε. Ναι. Γι' αυτό, εντάξει, πιστεύω το περιμένω Ωραία, όλοι. έλα, πες εσύ το επόμενο. Λοιπόν, άλλαξε η Chelsea την απόφασή της για τον Κουντέ. Παιδιά, Κουντέ της Μπαρτσελώνας, μάλλον το καλοκαίρι πιο πολύ λένε, μπορεί να πάει στη Chelsea. Θα δούμε δηλαδή έναν Κουντέ της Chelsea. Πω, να φεύγεις από την Μπαρτσελώνα και να πηγαίνεις στη Chelsea είναι λίγο. Η Chelsea ανάργυρε καλή ομάδα είναι. Εντάξει τώρα. Εντάξει. Κοίτα, είναι μια καλή ομάδα, δεν λέω, είναι καλή ομάδα. Παίζει στη Premier League. Αλλά ας πούμε την είδαμε και στο Conference. Νίκησε. Την Πέτης. Εντάξει, αυτό ήταν εύκολο μάτς. Αλλά φαντάσου τώρα να έχει Κουντέ η Chelsea. Θα πω εγώ το επόμενο. Ωραία. Βασικά, άντε πες το εσύ, επειδή είσαι καλούλης. Λοιπόν, ο πρώτος στόχος, ο Ντεβιγιάντιν επίθεση της Liverpool. Σκληρό. Για ξαναπες το για όσους δεν το άκουσαν. Πρώτος στόχος, ο Ντεβιγιάντιν επίθεση της Liverpool. Θα πάει. Νομίζω ότι αυτό που το ξέρω. Μάλλον αυτό θα πάει στη Liverpool, παιδιά. Θα δούμε έναν Ντεβιγιάντη στη Liverpool. Και αυτό σκληρό νέο. Πάμε στο επόμενο. Να το πω εγώ εσύ. Ναι, πες εσύ. Η Παρί κατέθεσε επίσημη πρόταση στον Κίμιχ. Δηλαδή, παιδιά, θα δούμε Γερμαναρά βασικά, όπου θα πάει στην Παρί. Θα πάει στην Παρί. Ο Κίμιχ, παιδιά. Εντάξει, μια Παρί που πήρε το Champion φέτος. Δεν ξέρω εγώ. Για μένα μια Παρί πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πιστεύω ότι εντάξει, ο Κίμιχ πιστεύω ότι το αξίζει. Κοιτάξτε, μπορεί να είναι και νέος κιόλας. Είναι και νέος ο Κίμιχ. Άρα θα του αρέσει. Ναι. Η Παρί, σαν πρώτη καλή ομάδα που θα έχει το πρώτο του Champion. Η Παρί, ας πούμε, παιδιά, είναι ομαδάρα. Έχει Ντεμπελέ, έχει Μπαρκόλα. Είναι πολύ καλή ομάδα. Γι' αυτό πήρε και το Champion. Ναι, παιδιά, είναι πολύ καλή ομάδα. Λοιπόν, δεύτερο. Θέλω να το πεις εσύ εγώ. Πες το εσύ, άιντε. Πες τα όλα. Σήμερα τη χαρίζω, όμως την επόμενη φορά δεν τη χαρίζω καθόλου. Να ξέρεις. Η Φλαμίγκο θέλει να αποκτήσει τον Κασεμίρο. Παιδιά, ο Κασεμίρο όλοι το ξέρουν, είναι στη United. Εντάξει, είναι καλός. Η Φλαμίγκο επίσης είναι καλή. Καλή σαν ομάδα Φλαμίγκο, αλλά κοιτάξτε, για μένα δεν είναι. Για μένα είναι το νόμο. Ο Κασεμίρο πρέπει να κάτσει στα αυγά του. Ναι, όντως. Η United είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Μετά όμως την ήττα της Tottenham, η οποία νίκησε 1-0 τη United στο Europa, ο Κασεμίρο δεν έχει πολλές ελπίδες στη United και μάλλον θα πάει όντως στη Φλαμελέγκο. Ναι. Άρα αυτό είναι το δυσάρεστα για όσους είναι φίλους της United και αγαπάτε το Κασεμίρο, θα φύγει μάλλον. Πάμε στο επόμενο, Στάθη. Ο Κυριακόπουλος είναι ο fullback που θέλει να αποκτήσει ο Παναθηναϊκός. Παιδιά,
Ακούμε τώρα ότι δηλαδή θα πάει ο Κυριακόπουλος Κυριακόπουλος στο στο Παναθηναϊκό. Παναθηναϊκό. Δηλαδή Εντάξει, σε είναι κάποιον να το λίγο πει δεν θα το πιστέψει. Δεν λέω, ο Κυριακόπουλος πολύ καλός παίχτης. πολύ καλός, αλλά εντάξει και αυτό. Είναι και Έλληνας. Εντάξει. Αλλά όχι, δεν είναι για το Παναθηναϊκό, είναι κατωτέρας. Πιστεύω Και ξέρω εγώ για κανέναν Άρη, κάπου εκεί. κάπου εκεί Αστέρα, κάπου εκεί. Λοιπόν, στο Ολυμπιαδό και Άικα έχουμε στις μεταγραφές μας είπα. Όχι, επειδή παιδιά δεν υπάρχουν τόσες μεταγραφές. Κοίταξε, από τον Ολυμπιακό υπάρχουν κάποια πράγματα, ας πούμε όπως τον Τσιμίκα. Δεν υπάρχουν παιδιά. Από δεν τον ξέρω. Τσιμίκα. Ψάξαμε, δεν υπάρχει τίποτα. Ναι, έχουμε ψάξει τα πάντα. Η ΑΕΚ θα κάνει κάποιες μεταγραφές από ό,τι άκουσα. Απλά, Αλλά θα τα πούμε σε άλλα βίντεο αυτά. Τώρα λέμε πιο πολύ ξένα. ναι. Και τελευταία μεταγραφή, Στάθη. Δεν έχουμε άλλη μεταγραφή. Συγγνώμη που στεναχωρέω αν άργυρε. Τι είναι? Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Αυτό είναι το βίντεο. Ναι. Φόβο. Λοιπόν, τελείωσε παιδιά το βίντεο εδώ πέρα. Θα μας πείτε ποια από εσάς πιστεύετε την πιο ωραία μεταγραφή. Ναι, παιδιά. Και επειδή ήταν Το μικρό πρώτο βίντεο του καναλιού μας, εντάξει. πιστεύω να το πάμε καλά. Να μας γράψετε στα σχόλια τι θέλετε, για ποιες μεταγραφές να μιλήσουμε. Αν θέλετε να μιλήσουμε, να επικεντρωθούμε στη Super League ή και παρά έξω. Και πέρα έξω, ναι. Και Κάντε μεταγραφικά νέα. κάντε ένα like, subscribe και αυτό. Αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Γεια σας. Γεια σας.